Записывай цель. Цель 101, пехота. Расчет, к орудию. Ταχεία ρωσική προώθηση παρατηρείται τα τελευταία 24 ώρα στην κατεύθυνση του Κουράχοβο, όπως αναφέρουν πληροφορίες από ρωσικά μέσα ενημέρωσης, αλλά και τα δεδομένα από τις επίσημες ανακοινώσεις του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, που πριν από λίγη ώρα, μέσω της εβδομαδιαίας έκθεσης για τις εξελίξεις στα πεδία των μαχών της Ουκρανίας, που έδωσε στη δημοσιότητα, ανακοίνωσε την κατάληψη ενός ακόμα οικισμού, επιβεβαιώνοντας έτσι ότι η κατάσταση στην ευρύτερη περιοχή του Κουράχοβο είναι εξαιρετικά δυσμενής για τους Ουκρανούς, στους οποίους είναι πολύ πιθανόν να τους δοθεί εντολή να οπισθοχωρήσουν άμεσα πριν εξοντωθούν ολοκληρωτικά από τους Ρώσους. Αναλυτικότερα, το Ρωσικό Υπουργείο ανακοίνωσε χθες ότι έθεσε υπό τον έλεγχό του τον οικισμό Ντάλτσε, που βρίσκεται δυτικά από την πόλη του Κουράχοβο, αυξάνοντας έτσι την πίεση στις ουκρανικές στρατιωτικές μονάδες που βρίσκονται σε Γελτζάβετκα, Ρωμανίβκα, Χανίβκα και Ουσπενίβκα, καθώς η περικύκλωσή τους είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα συμβεί τις επόμενες ώρες, αφού οι Ρώσοι έχουν καταλάβει ήδη όλη τη δυτική πλευρά εκτός ενός μικρού οικισμού του Τριντόμπε. Και ενώ λοιπόν έχει πάρει φωτιά εκείνη η περιοχή, αργά χθες το βράδυ έφτασαν πληροφορίες για καταδρομική επιχείρηση που πραγματοποίησαν άνδρες του ρωσικού στρατού μέσα στην πόλη του Κουράχοβο, χρησιμοποιώντας βάρκες με τις οποίες κατάφεραν και βρέθηκαν στα μετώπισα των Ουκρανών, αναγκάζοντάς τους να εγκαταλείψουν τις θέσεις τους στον κεντρικό τομέα. Και σαν να μην έφτανε αυτό, όπως είπαμε και στην αρχή, το Ρωσικό Υπουργείο είπε σήμερα ότι οι ρωσικές δυνάμεις προχώρησαν και άλλο και έθεσαν υπό τον έλεγχό τους τον οικισμό Νοβομήτροβκα, κλείνοντας ακόμα περισσότερο τον κύκλο και πλησιάζοντας και άλλο προς την Κωνσταντινούπολη, στην οποία έχουν φτάσει ήδη από τα δυτικά και βρίσκονται στον οικισμό Ροσλίβ, όπου και διεξάγονται μάχες. Με απλά λόγια, βρίσκονται πλέον έξω από την Κωνσταντινούπολη και γι' αυτό έχουν ξεκινήσει να βορβαδίζουν και τους γύρω οικισμούς όπως τον Ουλάκλι και την Αντρίβκα. Μάλιστα, όσον αφορά την ανατολική πλευρά, ήδη έχουμε μάχες στη Σοστσίβκα ή αλλιώς Κράσνε, με τους οικισμούς Σεβτσέβκο και Πετροπαυλόβκα να είναι οι μόνοι πλέον που χωρίζουν το ρωσικό στρατό από το να επιφέρει τον ολοκληρωτικό όλεθρο στις ουκρανικές μονάδες που έχουν παραμείνει μέσα σε αυτό το καζάνι, τον θύλακα που έχουν δημιουργήσει οι Ρώσοι. Με απλά λόγια, ήρθε η ώρα του Κουράχοβο.